Φύγαμε 23/12/2023. Φύγαμε. Πάρε ένα like. Πού είσαι βρε, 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 πού είσαι βρε. Κοίτα εδώ, τι έγινε εδώ ρε παιδιά. Από πού σκάσατε μύτη εσείς, από πού ήρθατε, είστε και όμορφες. Άλλο κλεισάκι. Α, είναι άλλο κλεισάκι, ναι. Που θα πάμε τώρα από εκεί να το δεις. Έλα εσύ. Τέρμα κάτω. Από τι όμορφο που είναι εδώ. Εδώ φέρα. Εδώ και τα μηχανισμός. Αυτό είναι ηλεκτρικό, Ναι. Με ρεύμα, με ρεύμα. Αυτό προφανώς δεν δουλεύει. Ναι, εντάξει, τώρα αφού είναι κατελειμμένο τώρα. Ναι, ναι, πραγματικά έχει έτσι μια τέτοια αίσθηση.
Αυτά εδώ είναι. Κατσικάκι γάστρας με βαρατούλες. Γάστρας, Ναι, ναι, ναι. Έχουμε μια φορά να φάμε εδώ, γιατί σήμερα ήρθαμε για καφέ. Τι ωραία πράγματα. Αυτά δεν είναι πατροπαράδοτα. Αυτά. Μοσκοβόλης ο τόπος. Ναι, Ελλάδα, Ελλάδα. Ελλάδα στο μεγαλείο σου. Και η Χόντα εκεί στο βάθος να ταινίζει. Κατσικάκι εδώ, ντόπιο, έτσι να φανταστώ. Ντόπιο. Εντάξει, κατσικάκι ντόπιο. Από 40 που πάνω. Από 40 πηχό. Ναι, πολυτελείας. Μπράβο. Λοιπόν, καλημέρα. Εδώ είμαι με τον κύριο Βασιλά του Ανδρέα. Με τον κύριο Ανδρέα. Είμαστε στη Ζάχολη. Κύριε Ανδρέα, σε τι υψόμετρο βρισκόμαστε εδώ? Εδώ είμαστε σε 650 μέτρα. Ωραία. Η Ζάχολη είναι από τα κεφαλοχώρια του Δήμου Ευρωστήνης και είναι ένα χωριό το οποίο επί τουρκοκρατίας ζούσαν 4.500 κόσμους. Τώρα βέβαια έχουν διασπαρτεί σε όλα τα υπόλοιπα χωριά, αλλά εδώ ήταν η κορονίδα του Δήμου μας. Ναι. Γι' αυτό έχει πάρει και ο Δήμος το όνομα Ευρωστήνη από το βουνό μας και γενικά είναι το πρώτο σε επισκεψιμότητα χωριό μετά τα Τρίκολα Κορινθίας, γιατί τώρα έχουμε ενωθεί, και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο της επισκέψεώς σας και χαρήκαμε πολύ που είστε εδώ δίπλα κοντά μας σήμερα. Και εμείς χαρήκαμε πάρα πολύ. Όντως είναι καταπληκτικά, είναι πανέμορφα. Εδώ αν έρθει κάποιος, τι αξίζει να έρθει? Αξίζει πρώτα απ' όλα να επισκεφτεί το ρέμα των Μήλων, Ναι. το οποίο είναι με πάπιες, χήνες, πέστροφες, νερά που τρεχούμενα και πολλά και ωραία μονοπάτια. Έχει ιστορικά μνημεία η Ζάχολη, έχει τον Άη Γιώργη, μια εκκλησία η οποία χτίστηκε σε 39 μέρες επί τουρκοκρατίας. Έχει κάνει 2 φορές πολεμικό συμβούλιο ο Κολοκοτρώνης. Έχει την Παναγία των Καταφυγίων, όπως ανεβαίνετε, η οποία και αυτή έπαιξε σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση. Υπάρχει η Αγία Παρασκευή. Αυτά είναι τα εκκλησιαστικά μνημεία. Από εκεί και πέρα είναι πανέμορφη γενικώς, όλες τις εποχές του χρόνου η Ζάχολη, μπορείτε να την επισκεφτείτε και έχει και τα μαγαζιά της, τα οποία σας περιμένουν και εσάς και όλο τον υπόλοιπο κόσμο να σας εξυπηρετήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η αλήθεια είναι ότι είδαμε ένα ταψί πριν με κατσικάκι και πατάτες. Ναι, είναι ναι. καταπληκτικό. Εντάξει, μας τρέξαν τα σάλια κυριολεκτικά. Είναι οι γάστρες που φτιάχνουμε εδώ. Οι γάστρες. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και άλλα πολλά, εντάξει. Πάρα πολύ ωραία. Εσείς είστε ιδιοκτήτης σε ποιο κατάστημα? Εγώ είμαι στο αρχοντικό της Ζάχολης. Είμαι 17 χρόνια εδώ. Δεν κατάγομαι από εδώ, αλλά πλέον θεωρούμε και εγώ ντόπιος. Αγάπησα το μέρος και πλέον ζω με την οικογένειά μου εδώ. Και νομίζω ότι έχω βάλει κι εγώ ένα μικρό λιθαράκι στην καλυτέρευση αυτού του τόπου. Να είστε καλά και στην πρώτη ευκαιρία θα τα πούμε και από κοντά. Εννοείται πως θα τα πούμε από κοντά, γιατί σήμερα ήρθαμε για καφέ και την επόμενη φορά θα έρθουμε με μεγαλύτερη παρέα για φαγητό. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές γιορτές με υγεία. Αυτές είναι αγριόπαπιες,
πέρα πρέπει να έχει μονοπάτι, Παναγιώτη, Λεβάρι. Ναι. Και μετά πέφτουν, λιώνουν και τα χιόνια, τα νερά από τα χιόνια. Ανά και άλλες πέφτορπες εδώ, Κάλυψη απόκρυψη. Ίδιο χρώμα με το βυθό είναι.